Γεια χαρά! Είμαι ο Σπύρος Σούλης και αυτή την εβδομάδα με το δεξί έχω έρθει στην Άνω Γλυφάδα για να γνωρίσω την Αθηνά, τον Δημήτρη και τα δύο τους παιδιά. Πριν από μόλις λίγες ημέρες τους τηλεφώνησα για να τους πω ότι θα έρθουμε για να τους φτιάξουμε ένα ολοκαίνουργιο σπίτι. Όλα αυτά όμως είναι παρελθόν, γιατί θα αλλάξουν μέσα στις επόμενες 5 ημέρες. Και δείτε πώς. Εδώ που βρισκόταν το παλιό υπνοδωμάτιο των παιδιών, τώρα φτιάχνουμε την ολοκαίνουργια κουζίνα και μάλιστα βρισκόμαστε στα τελειώματα, κάνουμε τα φινιρίσματα. Υπάρχουν ντουλάπια παντού, ράφια, καινούργιες ηλεκτρικές συσκευές. Σε τίποτα αυτή η κουζίνα δεν θα θυμίζει τον χώρο που βρήκαμε πριν από 2 μέρες. Ακριβώς απέναντί μου το ολοκαίνουργιο καθιστικό. Μεγαλύτερο, πιο φωτεινό, υπάρχει άμεση συνοχή της καινούργιας κουζίνας με το χόλ του σπιτιού που πλέον ενσωματώνεται σε όλη αυτή την περιοχή. Εδώ, κεντρικό στοιχείο, ένα ολοκαίνουργιο τζάκι. Ολόλευκο θέλω να μου το γράψετε, εντάξει Παντελή? Τελείως λευκό αυτό εδώ. Θα δούμε τα χρώματα που θα παίξουμε γύρω-γύρω. Ήδη είναι τελείως διαφορετικός όλος ο χώρος. Είναι πάρα πολύ ανοιχτός, πάρα πολύ καθαρός. Έχουμε χρησιμοποιήσει, πρέπει να σας πω, και εσωτερικά και εξωτερικά ειδικά χρώματα τα οποία είναι μονοτικά. Ψάξαμε πάρα πολύ να βρούμε από πού προέρχεται η υγρασία. Και τελικά οι ειδικοί μας, οι συνεργάτες μας είπαν ότι δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα εξωτερικά, δεν υπάρχουν διαρροές από πάνω. Τα μονοτικά υλικά που χρησιμοποιήσαμε θα παγιδεύσουν την υγρασία και δεν πρόκειται ποτέ ξανά να έχουμε το πρόβλημα με την μούχλα. Εδώ λοιπόν που βρισκόταν η παλιά κατεστραμμένη κουζίνα του σπιτιού, φτιάχνουμε το ολοκαίνουργιο υπνοδωμάτιο των γονιών. Strawberries, cherries and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Ακριβώς απέναντι, εκεί μέσα, θα φτιάξουμε το ολοκαίνουργιο υπνοδωμάτιο των παιδιών. Εκεί που βρισκόταν το παλιό υπνοδωμάτιο των γονιών. I walked in town on silver spurs that jingled too. A song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said let's pass some time. Κεφάκια σήμερα, κεφάκια, Πάντα κέφια, κόλλα το. Γιώργο, μεγάλε αρχηγέ. Έχουμε φτάσει στο όριο. Σήμερα είναι Πέμπτη. Ναι. Και έπρεπε να είχαμε τελειώσει, αλλά σε λίγο θα τελειώσουμε. Μ' αρέσει που τα καταλαβαίνεις μόνος σου. Αλήθεια στο λέω και χαίρομαι όταν σε βλέπω και γελάς. Αφού το ξέρεις ρε Σπύρο, γιατί. Αφού το ξέρω καμιά φορά. Ο Ντουφεκούλας με τα λιοντάρια κάνει θαύματα. Ο Ντουφεκούλας με τα λιοντάρια του, η ομάδα μου, οι ελαιοχρωματιστές είναι οι καλύτεροι και κάνετε θαύματα. Αλλά το διατάφτα είναι ότι θα έπρεπε να έχουμε τελειώσει από χθες. Και σήμερα είναι Πέμπτη και έχουμε αργήσει. Γι' αυτό λοιπόν τώρα που έχεις κέφια, δεν θέλω να βάλεις φωνές πάλι και μου λένε γιατί του φωνάζεις. Εντάξει, ωραία, έτσι μπράβο. Έχουμε αργήσει. Και έχεις αργήσει λιγάκι, στο λέω ωραία, ευγενικά. Κοίτα με, χαρούμενα, με τραγούδια. Μπράβο. Ωραία, πιο γρήγορα. Έχουμε αργήσει, Γιώργο. Εντάξει, ρε Σπύρο, τα ίδια και τα ίδια πάλι. Σου είπα θα τελειώσουμε. Κουκουκου, σαν την τσίτα του Ταρζάν. Εγώ σαν την τσίτα. Τα ίδια και τα ίδια. Φύγετε, Παϊκρακή, αυτός δεν υπάρχει περίπτωση. Αμάν. Είσαι θεός, αγόρι μου, μη μου συγχύσεσαι. Το Θεό να ευχαριστήσεις που με κάνε καλό παιδί. Φύγε από εδώ ρε.
in paradise down at the mall. Oh boy.